Γεια σας. Κάνουμε λοιπόν την πρώτη παρουσίαση προϊόντος στο καινούριο μας κανάλι στο YouTube του καταστήματος Motomania. Βλέπουμε λοιπόν το κράνος το FSD το 916. Είναι κράνος το οποίο είναι από καθαρό carbon το υλικό κατασκευής. Καλύπτει όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας 2206. Τις προδιαγραφές δηλαδή που πρέπει να πληρεί ένα κράνος για να κυκλοφορεί στην ευρωπαϊκή αγορά. Από εκεί και πέρα έχει αντι-scratch μεμβράνη μπροστά, έχει φημέ τζαμάκι εσωτερικά ανακλεινόμενο. Το τζάμι του μπορεί να δεχτεί και αντιθαμβωτικό pin lock. Έχει πλούσιους αερισμούς πάνω κάτω και έχει επίσης και έξοδο στο πίσω μέρος για εξαγωγή του θερμού αέρα. Από εκεί και πέρα έχει την αεροτομή στο πίσω μέρος όπου βοηθάει στους θορύβους. Το βελούδο του είναι αντιυδρωτικό και αντιαλλεργικό, νομίζω ότι αυτό το είπα και προηγουμένως. Το βάρος του είναι στα 1350 γραμμάρια. Η σχέση ποιότητας και τιμής είναι πάρα πολύ καλή. Θα το βρείτε στο κατάστημά μας στα 175 ευρώ. Ιδανική επιλογή για τον αναβάτη που ψάχνει ένα οικονομικό ελαφρύ κράνος με υλικά κατασκευής τα οποία προσφέρουν τη μεγαλύτερη δυνατή άνεση και την μεγαλύτερη δυνατή προστασία. Θα το βρείτε στο κατάστημά μας, όπως είπαμε, στα 175 ευρώ και σας περιμένουμε. Γεια σας.